Καλώς ήρθατε στο υπόγεια στο Minecraft με εμένα το Jarcrafter. Τι κάνετε παιδιά, ελπίζω να είστε καλά. Εγώ τώρα έχω αρχίσει και συνέρχομαι και έχουν γίνει πολλά από τη μέρα που κλείσαμε το επεισόδιο που κυνηγάγαμε μομπάκια σκελετούς στο spawner. Λοιπόν, αρχικά να σας δείξω τι έχω κάνει. Βλέπετε ότι το σιτάρι είναι υπερφυτρωμένο. Το βλέπετε. Ας το μαζέψουμε λίγο και θα σας εξηγήσω. Λοιπόν, σήμερα το επεισόδιο θα ασχοληθεί κυρίως με το να βρούμε επιτέλους κάποιο ζόμπι. Δεν ξέρω που θα το βρούμε. Υπάρχει λόγος που το κάνω, αυτό θα δείτε. Να μας πετάξει πατάτα και καρότο. Γιατί χωρίς αυτά παιδιά δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε... μου γέμισε το inventory. Λοιπόν, θα σας δείξω πως απέκτησα αυτά τα slime balls εδώ. Λοιπόν, αυτό προσωρινά το βάζω εδώ λίγο. Να φτιάξουμε ένα chest. Να φτιάξουμε ένα chest. Δύο chest, μια χαρά. Λοιπόν, προσωρινά θα τα βάλω εδώ κάποια πράγματα, όπως αυτό. Μου κόλλησε το παιχνίδι για λίγο. Όχι, τους σπόρους θέλω. Και ήρθε η ώρα, εφόσον μαζέψω αυτό το σιτάρι, να σας δείξω τι ακριβώς έχω στο μυαλό μου με το σιτάρι σχετικά. Όπως βλέπετε έχουμε αυτά μόνο και αυτά. Σήμερα, άμα είμαστε τυχεροί, ίσως βρούμε πατάτες ή καρότα, ή ακόμα καλύτερα και τα δύο. Βασικά ξέρετε τι θα ήταν ωραίο? Να βρούμε ένα mineshaft και να βρούμε και τα δύο. Λοιπόν, και κάτι σπόρους εδώ. Και θα σας δείξω τώρα τι έχω κάνει τόσο καιρό που δεν παίζαμε Minecraft παρέα. Αυτά τα slime ball θα σας εξηγήσω ένα περίεργο τρόπο. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εδώ πέρα αυτό το δωμάτιο το σκάψα μόνος μου και σας παρουσιάζω την παραγωγή σιταριού αυτοπροσώπως. Ναι, αυτοπροσώπως την παραγωγή για σιτάρι. Όλο αυτό, ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, θα είναι με σιτάρι. Γι' αυτό λοιπόν θα κάνουμε άλλο. Αυτό, κανένα Enderman θα ψόφισε, τέλος πάντων, ψόφα Enderman. Μισό λεπτό να αρχικά να βάλουμε ένα crafting table. Ωραία. Και εδώ πέρα καθώς έσκαβα λοιπόν, σπονάρανε συνέχεια slimes. Δεν ξέρω κι εγώ παιδιά πραγματικά πόσα slimes έφαγα. Γι' αυτό και έχω slime balls πολλά. Και δεν είναι μόνο αυτά. Θα σας δείξω εγώ στο σπίτι πόσα slime balls έχουμε. Λοιπόν, φυλάμε τους σπόρους εδώ. Και πάμε μία μέχρι το σπίτι να σας δείξω τι έχουμε φτιάξει. Τι έφτιαξα εγώ βασικά. Λοιπόν, εδώ θα είναι ο σιτοβολώνας μας. Και εδώ οι εκτάσεις θα γεμίσουν καρότο και πατάτες αντίστοιχα. Λοιπόν, ή βασικά εκτός από το σιτοβολώνα να είναι και ο πατατοβολώνας κάτω, θα δούμε. Λοιπόν, θυμάστε πως ερείπη ήταν το σπίτι μου? Ξεχάστε το. Κοιτάξτε εδώ πρόοδο που έχω κάνει. Εδώ είναι τα slime balls. Μισό να δείτε. Πού τα slime balls ρε παιδιά, τι τα έκανα? Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε και εδώ. Θα σας δείξω
αυτό εδώ δεν το έχω ανοίξει μόνος μου ακόμα. Θέλω να το ανοίξουμε μαζί. Έβαλα εδώ τις κούκλες και έβαλα και αυτά εδώ προς το παρόν. Εδώ είναι η αποθήκη μας. Όλα αυτά, παιδιά, για να μην λέτε διάφορα στα σχόλια, είναι από ψάρεμα το δέρμα. Εξού και γιατί έχω τόσους σολομούς και ομά ψάρια. Και εντάξει, το άλλο το δωμάτιο δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Sorry, ο λαιμός μου είναι λίγο κάπως ακόμα. Είναι κρεβατοκάμαρα. Μπορώ να κοιμηθώ. Α, τι ωραία, θα κοιμηθούμε κιόλας. Λοιπόν, και εφόσον τώρα κοιμηθήκαμε, ήρθε η ώρα να σας εξηγήσω τι θα κάνουμε σήμερα. Πρώτον, θέλουμε να βρούμε πατάτα. Η πατάτα μας μαζεύει την πείνα κατά πάρα πολύ. Πιστέψτε με, παιδιά. Αφήσουμε το σιτάρι εδώ. Ό,τι σιτάρι έχουμε, το ξύλο αυτό εδώ. Gravel και αυτά δεν τα θέλουμε. Ωραία. Θα το κάνουμε τώρα. Εφόσον το έχω πάνω μου, λοιπόν, εδώ. Τα αφήνουμε εδώ. Εσύ έλα μαζί μου. Το κόκαλο δεν το θέλουμε. Τα slime ball το ίδιο. Τα τόξα ούτε. Αυτό όχι. Ούτε αυτό. Τα ψάρια έχω τόσο ψωμί, δεν θα τα χρειαστώ. Τους φακούς θα αφήσω αυτούς. Θα κρατήσω αυτούς τους δύο. Και το τόξο θα το αφήσω εδώ. Θα τα ενώσω αυτά τα δύο τόξα. Όχι τώρα. Άλλη ώρα. Και το χω. Δεν το θέλουμε το χω. Το μόνο που θέλω είναι σιδεράκι. Πρέπει να τρέξω μία στην αποθήκη. Λάθος σπαθί. Συγγνώμη. Πάμε μία μέχρι την αποθήκη. Παιδιά, άμα βρούμε και διαμάντια, σας υπόσχομαι διαμαντένια πανοπλία. Γιατί αυτή είναι λίγο γύφτικη που έχω. Πάμε εδώ. Και crafting table που είσαι. Flint and steel. Ωραία. Να σας πω, δεν το θέλω να πάρω μαζί με το iron. Θα βρούμε iron έτσι κι αλλιώς κάτω. Θα κρατήσω αυτό. Και τώρα, παιδιά, ήρθε η ώρα. Boom! Και κυρίες και κύριοι, η Nether Portal. Περάσουμε κιόλας, να κρατάμε και το σπαθί γιατί ούτε δεν ξέρεις τι μπορεί να συναντήσουμε. Ψοφάω, μπορεί και να ψοφήσω και καριέα τώρα. Εξαρτάται που με σπώνα, ρε. Δεν έχει λάβα. Παιδιά. Ούτε παραγγελία. Μάλιστα. Λοιπόν, κανονικά δεν θέλω να το κάνω αυτό τώρα. Δεν πρέπει. Τρώω από το χρόνο σας. Αλλά δεν γίνεται να κρατήσω αυτό το πράγμα εδώ. Sorry κιόλας. Δεν θέλουμε να πεθαίνουμε. Μισό λεπτάκι. Παιδιά, πού με έχει κάνει spawn? Ρε παιχνίδι. Και δείτε ρε παιδιά που με έχει κάνει spawn. Είμαστε σοβαροί. Τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Δεν θέλω όταν θα βγαίνω από το portal να πεθαίνω με τη μία. Και από ό,τι βλέπετε έχουμε ένα θέμα. Αυτό τι είναι εδώ? Νεδερίτης. Soul Sand, τι είναι αυτό? Blackstone. Καινούριο μπλοκ, άντε ρε παιδιά. Επέστρεψαν οι Pigman. Παιδιά, επέστρεψαν οι Pigman. Αυτούς δεν χρειάζεται, άμα τους βαρέσω, εσείς το που κάηκαμε. Λοιπόν, δεν θα μείνουμε εδώ πέρα σήμερα. Απλά έφτιαξα αυτό εδώ και πάμε πίσω στον κόσμο, τον κανονικό. Ωραία, θα το ασχοληθώ λίγο με τον Nether μόνος μου off camera, γιατί στο επόμενο επεισόδιο, παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάμε στο Nether. Τι είναι εδώ? Τι είναι εδώ, παιδιά?
Τι? Είμαστε σοβαροί. Είμαστε σοβαροί τώρα. Είμαστε σοβαροί. Κοίτα, δείτε που με έκανε spawn. Δείτε που με spawnαρε. Τέλος πάντων. Θα το δω μετά μόνος με αυτό. Τουλάχιστον ξέρουμε που είμαστε τώρα. Και άλλη φορά μου είχε τύχει. Για ποιο λόγο ρε παιδιά όμως δεν με ξαναβγάλει στο σπίτι. Τέλος πάντων. Πρέπει να μιλήσω με ένα φίλο μου Minecraft. Μισό λεπτό ρε παιδιά. Πω ξενέρωσα τώρα. Ειλικρινά ξενέρωσα. Να πως έφτιαξα τα φώτινα τα frames. Τέλος πάντων παιδιά, πρέπει να το τσεκάρω αυτό, γιατί κακά τα ψέματα. Τουλάχιστον ξέρω που είμαστε ο διαδρομός μας. Λοιπόν, δεν πειράζει, δεν με έβγαλε εκτός πορείας τελείως. Λοιπόν, βλέπετε το ότι αυτά τρώγονται εδώ μεταξύ, δεν έχουμε δοκιμάσει. Αυτό είναι το σπίτι μας εδώ. Ωραία. Πρέπει να σπάσω λίγο. Μισό λεπτό, το έχω. Δεν μου έδωσες ρε τσιγκούνι. Πειράζει. Κάπου εδώ άκουγα πολλά ζόμπι. Λέτε, αυτό το καρβουνάκι το είχαμε μαζέψει. Α, και εδώ έχει κάρβουνο. Γιατί ρε παιδιά? Αχ, πολύ κάρβουνο τώρα έχει. Όπα, Α, τίποτα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, και πω παιδιά, συγγνώμη για αυτό που βλέπετε με το κάρβουνο, δεν θέλω. Αχ παιδιά. Και iron από πίσω. Παιδιά, ακούω ζόμπι πολύ έντονα. Υπερβολικά έντονα. Να το παιδιά. Κι όμως έχει spawner εδώ. Έχουμε spawner. Και iron. Έχει κι άλλα ζόμπι. Παιδιά, θα πεθάνω. Και δεν θέλω να πεθάνω. Πρέπει να ασφαλίσουμε το spawner εδώ. Μη μου έρθεις creeper. Έχει και chest. Creeper, μη μου έρθεις. Το creeper. Ρε το creeper. Μη μου έρθει κανένας creeper παιδιά πίσω, δεν θέλω, εντάξει. Για να δούμε τι έχουν τα chest. Συγγνώμη γι' αυτό. Ομορφιές. Τι ομορφιές είναι αυτές εδώ, τα καροτάκια. Η σέλα. Πω παιδιά. Βρήκαμε καρότο τόσο εύκολα, δεν το πιστεύω. Χρυσά μήλα, λοιπόν. Ναι. Εφόσον αφήνω τα άχρηστα, να αφήσω και αυτά, δεν τα θέλουμε. Και εδώ. Εντάξει. Τι κολφαρδία είναι αυτή, εντάξει, δεν το πιστεύω. Τι να πω παιδιά, δεν μπορώ. Πραγματικά δεν το περίμενα αυτό. Ότι θα γινόταν σήμερα. Spawner με πατάτες και... τέλος πάντων. Παιδιά, τέλος, μου φύγε ξενέρα από το Nether. Στο Nether δεν μηνιόμουν πριν, να ξέρετε. Με αυτή τη βλακεία που έγινε τώρα με το... Βρήκαμε spawn, εντάξει, ούτε στα όνειρά μου, λοιπόν. Μισό λεπτό τώρα να προσανατολιστούμε. Από εδώ. Αου. Πάμε λίγο... Σε ένα μέρος που δεν έχουμε ξερευνήσει ακόμα. Αλλά βρήκαμε spawner, πατάτες και καρότα. Και χρυσά καρότα. Λάμπης λαζούλης, έχουμε ένα πρόβλημα επίσης. Σας έλεγα για θεραπείες villager.
Πώς θα τους θεραπεύσουμε τους villager? Πώς θα τους θεραπεύσουμε, ωέω? Α, εδώ σας θέλω. Έχετε βρει sugar canes κάτω από τη γη? Ούτε εγώ. Δεν πειράζει. Κάτι θα σκεφτώ. Είμαι πολύ μήχανος εγώ. Κοίτα ρε που με σπώναρε το nether. Δεν πειράζει. Α! Ίσως άμα βρω κανένα mineshaft. Άμα βρω κανένα mineshaft. Κάτι σκέφτηκα τώρα. Το έφτιαξα λίγο εδώ, όπως βλέπετε. Μην μπερδεύουμε κάθε φορά. Περνάμε εδώ, εδώ. Όπα. Κάτι... Τι? Όχι, νομίζω ότι... Όχι. Όχι. Α! Για να δούμε τι θα πάρουμε. Όπα! Παιδιά, τι βλέπω εδώ? Τι ομορφιά είναι αυτή σήμερα. Δεν πειράζει. Για να δούμε πόσα διαμάντια θα μαζέψουμε. Εδώ πέρα βρίσκεις διαμάντια εδώ μεταξύ, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Κι άλλα, πόσα έχει ακόμα? Τελείωσαν. Α, άφησε ένα εδώ. Κι άλλο. Λοιπόν, πάμε εδώ. Έλα. Έλα. Συγγνώμη για το ρεύσιμο, έφαγα πριν λίγο. Και από εδώ όταν ανεβαίνουμε... Όχι, μπερδεύτηκα, συγγνώμη. Εδώ ήταν το spawner. Από εδώ. Πού είναι το spawner, παιδιά? Να το spawner. Ωραία, εδώ, από εκεί πέρα δεν έχουμε πάει καθόλου. Τι λέτε, να ρίξουμε μια ματιά? Μέχρι εκεί είχαμε πάει. Με ρωτάνε και απαντώ. Και ένα creeper είναι εδώ. Ωραία, λάβα εδώ, Όχι creeper. Όχι φέδων. Όχι. Το σπιτάκι σου μέσα. Λοιπόν, έχω έρθει εδώ. Τι να σας πω, δεν ξέρω. Από εδώ έχω πάει. Λάβα εδώ, δεν πάω. Τσέτσε κουλέ, λοιπόν. Φάμε ψωμάκι. Α, εδώ δεν έχουμε πάει, Όπα. Να το καλό το πράγμα. Να το καλό το πράγμα. Σόφα, έλα. Έλα, γόρι μου. Μπράβο. Έχει κι άλλο spawner. Τέλος πάντων. Ας μαζέψω τα διαμαντάκια μου. Πόσα διαμάντια έχουμε? 12. Εντάξει. Ωραία, και πάμε στο μέρος που δεν έχουμε πάει ποτέ. Ποτέ δεν έχουμε πάει προς εδώ. Α, πήγα και ψόφισα βασικά, άμα θυμάστε. Εδώ κατεβαίνουμε. Κατεβαίνω. Ωραία. Τι είναι αυτό, τι... Έλα ρε φίλε. Λοιπόν, δεν έχω έρθει εδώ καθόλου. Κάπου με ρίχνει σκελετός. Κάπου θα έχει spawner. Όπα. Πού ρίχνει ρε ο τύπος? Όχι, νερό. Ωχ, Θεέ μου. Πω παιδιά, θα ψόφαγα. Λοιπόν, φύγε ρε. Λοιπόν, άι κάψου εκεί πέρα τώρα.
Πω πω παιδιά, μου έρχονται πολλοί μαζί και δεν μπορώ. Οχ. Καλύτερα να ανέβω. Να ανέβω, δεν γίνεται. Αχ, καημένε μου Villager. Α, μπορώ να τον οδηγήσω. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Κάπου έχει spawner, δεν εξηγείται αυτό το πράγμα. Αχ, θα πεθάνω. Θα πεθάνω και δεν θέλω να πεθάνω. Δεν θέλω. Μ' ακολουθούνε. Φύγετε ρε παιδιά. Θα μου δώσεις κάτι από τη στολή σου εσύ. Spawner, σίγουρα, δεν εξηγεί. Και σπαθί. Αχ. Τέλος, ψόφισα. Δεν πειράζει. Ξαναπάμε άλλη μία. Και εγώ που ζω σε ντεζαβού. Λοιπόν, από εδώ ήτανε ή από εκεί. Ρε παιδιά, κάθομαι ακόμα και σκέφτομαι το Nether που με σπόουναρε εδώ κάτω. Τουλάχιστον ξέρω που είμαστε τώρα. Λοιπόν, εκεί πέρα έχει κάποιο spawner που πεθάναμε πριν λίγο. Πλήσε, δεν τάτσα να πάρω. Οπα. Όχι, εγώ θέλω να πάω εκεί κάτω. Γιατί είμαι 1000% σίγουρος ότι υπάρχει κάποιο spawner. Γεια σου Nether, που σπονάρες εδώ, χωρίς λόγο. Τι σκατά όμως έγινε και σπονάρε εδώ. Τι να γίνει ρε παιδιά. Είμαι πολύ περίεργος. Να μάθω το μυστικιστικό. Λοιπόν, θα ρωτήσω ή θα ψάξω στο wiki. Φώναζε με Γιουρί. Τι Γιουρί Γκαγκάριν. Λοιπόν. Όχι. Εδώ είμαστε. Τι όμορφα που είμαστε. Όχι. Λοιπόν, εδώ είχαμε φάει το ζόμπε. Α, μου πέταξε από τη στολή του κάτι βλέπω, Είναι και chat, εντάξει. Τι μου έδωσε. Άκουα. Άχρηστο εδώ κάτω που είμαστε. Μισό μην ξανακάω, δεν έχω όρεξη. Λοιπόν. Πάω και πθομή. Τυρί, ελιέθ. Κρυπέρ. Κρυπεράκο, έλα εδώ. Άντε ψόφα αγόρι μου. Λοιπόν, πρέπει να ανέβω εκεί πάνω τώρα. Είμαι σίγουρος ότι κάπου έχει κάποιο spawner που δεν έχω ανακαλύψει ακόμα. Κλείσε, δεν θα ξαναπάρω. Μήπως είναι εδώ πάνω. Όχι, Λοιπόν. Να, παιδιά, εδώ μήπως είναι. Όχι. Α! Γεια σου φίλε μου, καλησπέρα, περίμενε. Άντε, γεια. Λοιπόν, πρέπει να το κοιτάξω πολύ καλά τώρα. Ας μαζέψω και το χρυσούλι, γιατί τον είχα και χθες, θα μας χρειαστεί παιδιά. Αχ. Λοιπόν, το spawner πρέπει να είναι εκεί πίσω. Άντε ψόφα μου, ωραία. Άντε ρε.
Α, σε έδωσε και τη σάρκα του, ευχαριστούμε φίλε μου, αλλά τώρα έχω να φάνε και κότες στην κυριολεξία. Και ένα creeper εκεί πίσω. Ναι. Ναι, δεν τον θέλω. Όχι creeper. Έχω γίνει φίλος με άλλους creeper. Δεν σε θέλω εσένα. Πάμε νερό τσουλήθρα. Ουί. Λοιπόν, ήμουνα σίγουρος ότι κάπου έχει spawner. Ίσως το ψάξω μόνο. Όχι πατατούλες. Δεν θα φάμε τις πατάτες μας. Πρέπει να ασχοληθούμε να βρούμε ένα villager. Να φτιάξουμε αυτό το σχέδιο χώρο. Να βάλω name tag. Και όταν βρούμε τα σύνεργα να τον θεραπεύσουμε. Γεια σου αράχνη. Έλα αράχνη, φύγε. Thank you αράχνη. Λοιπόν, και συνεχίζουμε λίγο ακόμα την περιπέτεια. Γιατί όχι. Redstone, Ίσως πάω και μόνος μου για λίγο mining. Σκελετούλη, γεια σου. Και τι όμορφιά είναι αυτή εδώ πάλι. Λοιπόν, φίλε μου σκελετέ, θέλω να ψοφήσεις. Είναι δύο σκελετοί, Έχει spawner. Σίγουρα έχει spawner. Και τώρα αχ, παιδιά. Κρίμα. Κρίμα, γιατί θα ψοφήσω και δεν θέλω τώρα. Αν απομακρυνθώ πολύ, ίσως φύγουνε κι αυτοί. Ή με ακολουθείτε. Έτσι και με ακολουθείτε. Έχει και λάβα εδώ. Λοιπόν, θα χελάρω και θα διαλύσουμε τους δύο αυτούς σκελετούλιστες. Πάμε στους σκελετούς. Σε παρακαλώ. Ναι, έκαναν τη spoon, το ξέρα. Αχ, παιδιά, και βρήκαμε και διαμάντια σήμερα. Και χρυσό. Λοιπόν. Και τώρα έχουμε δύο επιλογές. Ή συνεχίζουμε την περιπέτειά μας, ή πάμε και φτιάχνουμε τις πατάτες. Τι κάναμε τους φακούς? Ένα stack, παιδιά, από φακούς το διάλυσα. Και θέλω να ξαναπεράσω και μία από τον Nether να δω κιόλας. Οπότε για να μην... Enderman, σε χρειάζομαι. Enderman. Πού είσαι Enderman? Enderman, σε χρειάζομαι πραγματικά τώρα. Enderman. Έλα αγόρι μου, να σε, αφού είδα την άβρα σου. Πού είναι? Παιδιά, τον θέλουμε τον Enderman. Τον θέλουμε πραγματικά τώρα. Και άλλο διαμάντι. Χαμός από διαμάντια σήμερα. Έτσι θα ονομάσω το επεισόδιο. Enderman. Έφυγες. Λοιπόν. Και δεν θα συνεχίσω άλλο. Απλά τώρα θέλω. Πάμε μία μέχρι τη λάβα. Έτσι κι αλλιώς στο inventory δεν το χάνω. Ούτε τα level. Το έχω φτιάξει λίγο. Ναι. Απλά είναι σπαστικό να χάνεις όλη αυτή την πρόοδο που έχεις κάνει. Λοιπόν. Και τώρα θέλω να ξαναπεράσουμε το portal. Μία.
Ωραία. Πέρασα και το portal άλλη μια φορά. Μια χαρούλα. Γεια σας, Pigman. Θέλω να δω τι έχει από εδώ. Γεια σου, Pigman. Τίποτα. Λοιπόν, θα σκάψω προς τα πάνω, ίσως. Θα δούμε πώς θα πάμε. Α, θα σκάψω προς τα δω. Έτσι κι αλλιώς είναι πολύ προστατευμένο αυτό εδώ πέρα τώρα το portal. Ναι, στη σπηλιά με σπώναρε. Κλασικά. Κάποιο θέμα έχει το portal μας, δεν πειράζει. Τουλάχιστον ξέρω που είμαι. Και θα κάτσω να πεθαίνω κάθε φορά που θα είμαστε εδώ. Πόσα διαμαντιά έχουμε? 21 χαρά, παιδιά. Πρέπει να ψοφήσω τώρα πάλι. Γεια σου, Λάβα, σε ευχαριστώ που βρέθηκες εδώ. Ωραία. Sorry. Πάμε να αφήσουμε καταρχήν αυτές εδώ. Είναι λίγο γυφταίο, λέει. Όχι, φέρ' εδώ το leather. Μου δώσε... Παιδιά, κοιτάξτε πόσο μου δώσε. Κρίμα, παιδιά, που... Λοιπόν, θέλω να δω τώρα για πανοπλένια... Πανοπλία... Ναι, καταλάβατε τι εννοώ. Δεν χρειάζεται να το πω τώρα κι εγώ. Λοιπόν, αρχικά να αφήσουμε τα ορυκτά μας. Τι είναι αυτό, τέλος πάντων. Είχε κάποιο lead touch. Τέλος πάντων. Rotten fresh. Λοιπόν, κάπου εδώ έχω βάλει τα χρυσά μήλα. Να τα. Θα σας εξηγήσω αμέσως για τα χρυσά μήλα τι είναι. Και από κάτω θα βάλουμε τα χρυσά καρότα. Ωραία, νομίζω μπορώ να τη φτιάξω. Μια διαμαντένια πανοπλία να έχουμε. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4. Φύγαμε. Οπ. Χαλάσαμε διαμαντάκια, Εντάξει, έχουμε ακόμα, όμως. Θα τη βάλω εδώ. Γιατί δεν θέλω να τη χαλάσω, τη λυπάμαι τώρα. Enchanted και enchanted. Μια χαρά, παιδιά. Και πριν κλείσουμε το επεισόδιο, εννοείται, θα αφήσουμε στο furnace. Μισό λεπτάκι.
Μην κάνω λάθος. Χωράει, χωράει. Ναι, στα δικά μου δεν χωράει, στα δικά σου κολυμπάει. Τι βλακίες λέγαμε μικρή ρε παιδιά. Ωραία. Ψήθηκε και αυτό, ωραία. Και πάμε. Ήρθε η ώρα μας. Ώρα να θυμηθούμε. Εν τω μεταξύ αυτά βλέπετε κάποια μικρά saplings, γιατί τα έχω κουρέψει όλα τα δέντρα τις προηγούμενες μέρες. Και εννοείται ότι στο επόμενο επεισόδιο δεν έχει ούτε mining, ούτε δεν έχει ούτε mining, ούτε αυτό. Στο επόμενο επεισόδιο ήρθε η ώρα να πάμε στο Nether. Ήρθε η ώρα παιδιά και όμως να πάμε στο Nether. Μη χοροπηδάς. Πουσου. Έχω υλικά πάνω μου νομίζω όμως, θα κάνω χω. Κάνουμε από πέτρα. Μισό λεπτάκι, έλα. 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 Ωραία. Εδώ πέρα θα μπουν οι πατάτες μας. Πατάτες. Και από εδώ τα καροτάκια μας. Και τώρα ήρθε η ώρα τώρα δεν θυμάμαι τι είναι τι. Λοιπόν, απλό. Να το σπάσουμε. Τι ήτανε? Πάπκινγκ ήταν εδώ. Δεν πειράζει. Και τουπ. Εδώ είμαστε λοιπόν. Και έτσι έχουμε τη φαρμίμουλα μας. Και όσο αυτά μεγαλώνουν, κάπου εδώ ήρθε η ώρα παιδιά να σας αφήσω και να πάω να ξεκουραστώ κι εγώ, γιατί δεν έχω αναρρώσει ακόμα πλήρως. Και θα τα πούμε στο επεισόδιο το επόμενο του υπόγεια στο Minecraft. Γεια σας!